Εδώ το αμπέλι σκέψου ότι είναι η πρώτη περιοχή που πήρε την κατάταξη POP, δηλαδή προστατευόμενη ονομασία προέλευσης, το 1974 για την ποικιλία ξινόμαυρο. Άρα είναι μια ποικιλία σταφυλίου η οποία καλλιεργείται πάρα πολλά χρόνια. Έχει προσαρμοστεί τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ καλά. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι υπάρχει μεγάλη αστάθεια στον καιρό. Δηλαδή η περσινή χρονιά είχε πάρα πολύ ζεστό χειμώνα, με αποτέλεσμα να μην έχουμε πολλά νερά στο έδαφος και κατά συνέπεια και το πολύ ζεστό καλοκαίρι έκανε την ορίμανση των σταφυλιών να έρθουν περίπου ένα μήνα νωρίτερα. Όποιος δεν είχε δηλαδή να ποτίσει το αμπέλι του ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ούτε μεγάλο καρπό είχε ούτε τη σωστή ποσότητα από άλλες χρονιές. Υπάρχει μεγάλη ανησυχία, γίνονται κάποιες προσπάθειες και από την βιολογική καλλιέργεια όσον αφορά τους πειραματισμούς με κάποια πετρώματα όπως είναι ο ζεόλιθος, το οποίο είναι ένα φυσικό πέτρωμα το οποίο το χρησιμοποιούμε και εμείς, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στη συγκράτηση του νερού και κάποιων στοιχείων. Οπότε είναι ένα φυσικό προϊόν το οποίο το χρησιμοποιούμε είτε στο έδαφος είτε σαν ψεκασμό, το οποίο βοηθάει και το αμπέλι αλλά και άλλες καλλιέργειες έτσι ώστε να διατηρούν έστω και αυτή τη λιγοστή υγρασία που υπάρχει. Οπότε γενικότερα ψάχνουμε τρόπους ώστε να είναι τα αμπέλια που δεν είναι ποτιστικά αλλά και αυτά όσο το δυνατόν πιο υγιή και πιο σωστά στην καλλιέργειά τους, με βάση πάντα την υγρασία που χρειάζεται το φυτό. Για τη σωστή διαχείριση των υδάτινων πόρων και του νερού που χρησιμοποιούμε στην καλλιέργειά μας, χρησιμοποιούμε νέες μεθόδους με ποτισμά στάγδιν. Χρησιμοποιούμε λάστιχα τα οποία έχουν συγκεκριμένη ποσότητα νερού που επιτρέπεται να περάσει προς το έδαφος και άρα στην καλλιέργεια, έτσι ώστε να μην εξαντλούμε το διαθέσιμο νερό που υπάρχει. Απλά όταν μιλάμε για μια καλλιέργεια αμπελιού, μιλάμε για μια καλλιέργεια η οποία αποτυπώνει τον τόπο στον οποίο έχει φυτευθεί μετά από τα 10-15 χρόνια. Οπότε δεν είναι εύκολο κάθε 15 χρόνια να φυτεύσει ένα καινούριο αμπέλι. Δηλαδή πρέπει να σκεφτούμε λίγο το αμπέλι, το ότι γενικότερα θέλει κρύους χειμώνες και ζεστά καλοκαίρια. Θα πρέπει να βρούμε αυτές τις ιδανικές συνθήκες και τοποθεσίες έτσι ώστε το αμπέλι να το φυτέψουμε τώρα και να διαρκέσει για πάνω από 40-50 χρόνια, όπου θα δώσει ένα πολύ διαφορετικό καρπό. Οπότε σίγουρα δεν μπορούμε να φυτέψουμε αμπέλι στις παιδινές περιοχές, αλλά ούτε και στις πολύ ορεινές. Αλλά πρέπει να βρούμε εκείνο το σημείο, το ημιορεινό, το οποίο όμως θα έχουμε και την ελπίδα το ότι οι κλιματικές συνθήκες δεν θα αλλάξουν άμεσα τα επόμενα χρόνια, έτσι ώστε για τα επόμενα τουλάχιστον 30 με 40 χρόνια να είναι οι ίδιες, έτσι ώστε να μπορέσει να αποδώσει ένα πολύ ποιοτικό προϊόν. Όσον αφορά την αμπελοκαλλιέργεια και την εινοποίηση, μπορούμε να πούμε ότι είναι μια ολοκληρωμένη διαδικασία η οποία δεν αφήνει μεγάλο περιβαλλοντικό αποτύπωμα αρνητικό. Δηλαδή όλα τα προϊόντα ανακυκλώνονται όσον αφορά το χαρτοκιβώτιο, τη φιάλη, το φελό, την ετικέτα, όπως επίσης και τα υπολείμματα που μένουν από την εινοποίηση, όπως είναι τα στέμφυλλα, τα κουκούτσια ή τα κλαδιά, τα οποία επανέρχονται με τη διαδικασία της κομποστοποίησης πίσω στη φύση. Οπότε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα είναι πολύ μικρό και η επιβάρυνση. Σίγουρα οι ελαφρύτερες φιάλες ή αυτή τη στιγμή που γίνονται κάποιες δοκιμές με φιάλες αλουμινίου, πολύ πιθανόν στα επόμενα χρόνια να δούμε ακόμα μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα όσον αφορά τη διαδικασία της αμπελοκαλλιέργειας και της εινοποίησης.